Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στην απόψινή εκδήλωση Αγάπη Γάμος, την οποία διοργανώνει ο Αθλητικός Σύλλογος Αναγέννηση Τσερίου, η οποία είναι μέσα στα πλαίσια του φεστιβάλ της Τσακιστής Ελιάς. Καλωσορίζουμε στην εκδήλωσή μας τον φίλο κοινοτάρχη και τα μέλη του Κοινοτικού Συμβουλίου, τους εκπροσώπους των κομμάτων και άλλων οργανωμένων φορέων, όπως και εσάς που τιμάτε με την παρουσία σας στην εκδήλωσή μας. Η απόψινή εκδήλωση τελεί υπό την αιγίδα του Διευθυντή του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, Χρήστου Χριστοφίδη, ο οποίος είναι μαζί μας και τον καλωσορίζουμε στην κοινότητα μας. Θα ακολουθήσει μια σειρά από σύντομους χαιρετισμούς από τον Πρόεδρο της Αναγέννησης, τον Πρόεδρο του Λαογραφικού Ομίλου Σούστα, ένας σύντομος χαιρετισμός από τον φίλο Χριστοφίδη και στη συνέχεια θα παρακολουθήσουμε το ωραίο πρόγραμμα που ετοιμάζουν οι Σούστα μαζί με διάφορους χορευτές από την κοινότητά μας. Καλώς στο βήμα τον Πρόεδρο της Αναγέννησης, τον Γεώργιο Αντωνίου. Καλησπέρα σας. Αξιότιμε Διευθυντή του Γραφείου του Προέδρου της Δημοκρατίας, κ. Χρήστο Χριστοφίδη. Αξιότιμε Πρόεδρε της Κοινότητας, κ. Άλκη Κωνσταντίνη. Αγαπητή Κοινοτική Συμβουλή. Αξιότιμε Πρόεδρε του Πολυδύναμου Κέντρου Ηλικιωμένου Τσερίου. Αγαπητοί Διευθύντρες των σχολείων μας. Αγαπητοί εκπρόσωποι των συλλόγων και των άλλων οργανωμένων συλλόγων της κοινότητας μας. Αγαπητοί συγχωριανοί, αγαπητοί φίλοι. Είμαι από εκείνους που πιστεύουν πως οι αθλητικοί μορφωτικοί συλλόγοι μπορούν να διαδραματίσουν σημαντικό ρόλο στις τοπικές κοινωνίες. Οι συλλόγοι πρέπει να είναι με λύση δημιουργικότητας και υγιούς απασχόλησης. Ένα ρόλο που έπαιξαν πολύ καλά τις προηγούμενες χρονιές, όπου οι συλλόγοι υπήρξαν οι πολιτιστικές οάσεις για τον τόπο μας. Μέσα από αυτούς τους συλλόγους αναδείχθηκαν δημιουργοί που πρόσφεραν στον πολιτισμό και τίμησαν τον τόπο μας. Γι' αυτό είναι σημαντικό να συνεχίσουμε και σήμερα να προσφέρουμε στην κοινωνία, ιδιαίτερα στην νεολαία μας, εναλλακτικές πολιτικές προτάσεις σαν τη σημερινή. Ο ξενόφερτος τρόπος ζωής και η υποκουλτούρα που μας κατακλείζουν από παντού διαβρώνουν τις συνειδήσεις και τη δημιουργικότητα των νέων μας. Υποσκάπτουν τις αντιστάσεις τους, αποδυναμώνουν την κοινωνική αλληλεγγύη, προωθούν τον ατομικισμό, τον εγωισμό και την απάθεια και οδηγούν τους νέους μας στον χουλιγκαρισμό και στα ναρκωτικά. Εμείς ως Αναγέννηση, αλλά ευρύτερο ως αριστερά, επιλέγουμε την αντίσταση σε αυτές τις επιλογές και επιδιώκουμε να κάνουμε τον άνθρωπο πιο άνθρωπο και τον νέο αγωνιστή της ζωής διεκδικητή του δικαίου και του ωραίου. Έχοντας κατά νου τα πιο πάνω, ως Αναγέννηση έχουμε εντάξει τον πολιτισμό στον προγραμματισμό μας. Γι' αυτό έχουμε μετατρέψει το χορό της Τσακιστής Ελιάς σε φεστιβάλ Τσακιστής Ελιάς και στα πλαίσια αυτού διοργανώνουμε διάφορες πολιτιστικές εκδηλώσεις. Πέρσι είχαμε διοργανώσει μια άλλη πολιτιστική εκδήλωση με θέμα τη ζωγραφική. Σε αυτή την έκθεση ζωγραφικής είχαν λάβει 20 τσεριώτες, ζωγράφοι και γλύπτες. Όλοι οι ερασιτέχνες, παρακαλώ. Στη φετινή μας πολιτιστική εκδήλωση θα ασχοληθούμε με τα ήθη και τα έθιμα του Κυπριακού γάμου. Και θα σας παρουσιάσουμε την ηθογραφία Αγάπης Γάμο, μια ηθογραφία που έχει γράψει ο φίλος Βάσος Κωνσταντίνου και τη μετέφερα στη σκηνή ο λογογραφικός χορευτικός όμιλος Λευκωσίας η Σούστα, τους οποίους και ευχαριστώ που είχαν την ευγενή καλοσύνη να είναι σήμερα μαζί μας. Ευχαριστώ επίσης τον πολιτιστικό όμιλο της Αναγέννησης που συμμετέχει στην όλη παράσταση. Να μου επιτρέψετε όμως να ευχαριστήσω και τους χορηγούς μας, που χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε αυτή την εκδήλωση, που είναι η Περιφερειακή Συνεργατική Πιστωτική Εταιρεία Λευκωσίας, το Κοινοτικό Συμβούλιο, τα Αρτοπία Μαραγκός, τα Υλικά Οικοδομής Ανδρέας Νικολάου DIY, ο Δημήτρης Αχιλλέας και συνεργάτες εργολάβοι οικοδομών, η Ταβέρνα, η Γωνιά Αναστάση, η Φήμης Μπετό, το Πρατήριο Βενζίνης Έσο, τα Πελογραφείο Κολοσσός,
η Derco Contraction, ταυτοποιίας Ζορπάς, ήδη υγιεινής Χριστοφορίδης. Τέλος, ευχαριστώ όλους εσάς που είχατε την ευγενή καλοσύνη να μας τιμήσετε με την παρουσία σας. Σας ευχαριστώ. Ακολουθεί χαιρετισμός από τον πρόεδρο του Λαογραφικού Χορευτικού Ομίλου Σούστα, Γιώργο Κουλουμπρή. Καλησπέρα σας. Έντιμε κύριε Χρήστο Χριστοφίδη, Διευθυντή του Γραφείου του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, κύριε Πρόεδρε και μέλη του Κοινοτικού Συμβουλίου, σαν Πρόεδρος του Λαογραφικού Χορευτικού Ομίλου Λευκωσίας η Σούστα και εκ μέρους όλων των μελών του Ομίλου, ευχαριστούμε τον Πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Αθλητικού Μορφωτικού Συλλόγου Αναγέννησης, ως επίσης και το Διοικητικό Συμβούλιο του Πολιτιστικού Ομίλου Αναγέννησης της Ερείου για την ευγενή καλοσύνη που είχαν να μας προσκαλέσουν για την διεκπαιρέωση της απόψινής εκδήλωσης. Το χορευτικό συγκρότημα Σούστα ιδρύθηκε το 1970 από τους κυρίους Λάκη Σαββίδη, Γιώργο Κουλουμπρή και Ανδρέα Πετρίδη, που ως τότε ανήκαν στο συγκρότημα του Εθνικού Συμβουλίου Νεολαίας. Σε σύντομο χρονικό διάστημα, κατάφεραν ώστε ο αριθμός των μελών του συγκροτήματος να μεγαλώσει και να κερδίσει το θαυμασμό του κυπριακού κοινού. Ερασιτέχνες χορευτές, αλλά με επαγγελματική συνείδηση και σωστή δραστηριότητα, κατάφεραν να ανυψώσουν το επίπεδο του συγκροτήματος που σήμερα συγκαταλέγεται μεταξύ των πρώτων λαϊκών συγκροτημάτων του τόπου μας. Η Σούστα έχει ταξιδέψει και έχει δώσει παραστάσεις σε όλες τις υπήρους του πλανήτη μας. Μεγάλες εξορμήσεις χορευτικές έγιναν από το συγκρότημά μας το καλοκαίρι του 1975 στην Αυστραλία για ενίσχυση του Ταμείου των Προσφύγων μας. Μαζεύτηκαν $20.000. Το Γενάρη μέχρι τον Μάρτιο του 1976, με υπεύθυνο τον τότε τέος πρόεδρο κ. Βάσο Κωνσταντίνου, ταξιδεύει στην Αμερική και στον Καναδά για ενίσχυση του Ταμείου των Ορφανών της Εισβολής. Τέτοια ήταν η επιτυχία της περιοδίας αυτής, που μαζεύτηκαν $100.000. Η αποστολή συνέβαλε στο άκουσμα της Κύπρου στην Αμερική και στην υιοθέτηση πολλών ορφανών παιδιών από οικογένειες Ελλήνων της Αμερικής και του Καναδά. Εκτός όμως από την προσφορά αυτή, το συγκρότημα έγραψε σε άλμπουμ 2 δίσκων το πρόγραμμα που παρουσίασε στην περιοδία του. Τα έσοδα υπολογίζονται σε $10.000.000, γιατί πουλήθηκαν 1.000.000 άλμπουμς. Το συγκρότημα το 1978 αλλάζει όνομα και μετονομάζεται σε Λαογραφικό Χορευτικό Όμιλο η Σούστα, με βασικό σκοπό την κάλυψη όλου του φάσματος της λαϊκής μας κληρονομιάς. Χορό, τραγούδι, ήθη, έθιμα. Άπειρα είναι τα βραβεία που πήρε σε μουσικοχορευτικές εκδηλώσεις στην Κύπρο και το εξωτερικό. Σαν ερασιτεχνικός, αλλά με επαγγελματική συνείδηση όμιλος, με 40 χρόνια ζωής, αν και με ανανεωμένο υλικό που προσπαθούμε να διασώσουμε και να διατηρήσουμε τη λαϊκή κληρονομιά και παράδοσή μας. Θα προσπαθήσουμε να σας παρουσιάσουμε την ηθογραφία «Αγάπη Γάμος», βγαλμένη από εμπειρίες της αγροτικής ζωής του χωριού, όπου ο Βοσκός Κωνσταντής θα ερωτευτεί τη χωριανή του Μηγιά, που στο τέλος με το προξενιό θα τους παντρέψουμε και θα γλεντήσουμε στο γάμο τους με τη σύμπραξη και συμμετοχή μερικών μελών του Πολιτιστικού Ομίλου Αναγέννησης της Ερείου. Σε αυτό θα μας βοηθήσουν οι αγαπημένοι, εκλεκτοί και εξαιρετικοί καλλιτέχνες, τους οποίους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σάβα Στεφάνου στο βιολί, Κούλη Κυριακίδη στο λαούτο, Πανίκο Χαραλάμπου στην κιθάρα και τραγούδι, Άθο Κερί στο ακορτεόν, Ρούλα Χαραλάμπου στο προξενιό και στο τραγούδι, το σεναριογράφο και παρουσιαστή Βάσο Κωνσταντίνου στο τραγούδι και τη συνοδεία στα φωνητικά, Σάβα Μικελίδη και ο υποφαινόμενος Γιώργος Κουλουμπρής. Σας εύχομαι καλή διασκέδαση. Καλώς το βήμα τον Διευθυντή του Γραφείου του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, Χρήστο Χριστοφίδη, για το δικό του χαιρετισμό. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, φίλες και φίλοι, να πω ότι χαίρομαι ιδιαίτερα που θα παρακολουθήσουμε σήμερα μια εκδήλωση με θέμα την παράδοση. Η παράδοση ενός τόπου είναι έκφραση της ψυχής του λαού ενός τόπου. Η παράδοση είναι η πιο δημοκρατική μορφή δημιουργίας, διότι σε αυτήν συμμετέχουν όχι ένας δημιουργός, όχι 2 δημιουργοί, αλλά ολόκληρος ο λαός. Τα παραδοσιακά μας τραγούδια, οι παραδοσιακοί μας χοροί δημιουργήθηκαν με τη συμβολή όλων, από στόμα σε στόμα,
και από πίστα σε πίστα. Θα συμφωνήσω με εκείνη την άποψη που λέει ότι ζούμε σε μια εποχή που προσπαθεί να πολτοποιήσει τους πολιτισμούς, να ισοπεδώσει τους πολιτισμούς και να διαγράψει τούτον τον πλούτον της διαφορετικότητας του κάθε λαού. Επιβάλλεται ένα σύστημα όπου όλοι πρέπει να πιστεύουμε και να ασχολούμαστε περίπου με τα ίδια πράγματα, είτε είμαστε στην Αφρική, είτε είμαστε στην Ευρώπη, είτε είμαστε στην Αμερική, είτε σε οποιοδήποτε άλλο μέρος του κόσμου. Και αυτό βέβαια δεν γίνεται τυχαία, γίνεται διότι όλοι έχουμε έναν χαρακτηριστικό στη συνείδηση, το οποίο στη συνείδηση κάποιων είναι το κύριο χαρακτηριστικό του ανθρώπου. Είμαστε καταναλωτές και για να μπορούμε να αγοράζουμε παντού τα ίδια πράγματα πρέπει να έχουμε και τις ίδιες συνήθειες. Είμαστε δηλαδή με λίγα λόγια αντικείμενα αυτού που ονομάζουμε αγορά. Όμως έχει σημασία ειδικά σε τον τόπο που περνά πρόβλημα επιβίωσης, το ποιοι είμαστε, τις παραδόσεις μας, την ιστορία μας, τις αξίες μας, τις ξεχωριστές, τα ιδανικά μας, να μην τα ξεχνούμε του αγώνα που διεξάγουμε. Θέλω έτσι από καρδιάς και πολύ ειλικρινά να συγχαρώ τους ανθρώπους που έχουν εργαστεί για την απόψινή εκδήλωση, τους ανθρώπους που επιμένουν μέσα σε αυτόν το περιβάλλον που έχω περιγράψει, να επιμένουν και να μεταφέρουν και στις νεότερες γενιές και να θυμίζουν στις παλαιότερες γενιές και την παράδοση αλλά και την ιστορία μας. Διότι η παράδοση μας είναι και ιστορία. Θυμούμε έναν παγιόν γνώριμον ο οποίος είχε διατρίψει στην παράδοση που μου έλεγε, ξέρεις, το γεγονός ότι οι γυναίκες μας εχόρευαν χαμηλοβλεπούσες δεν ήταν τυχαίο. Ήταν αποτέλεσμα του γεγονότος ότι είτε κάτω από τον Οθωμανικό ζυγόν είτε κάτω από τη Βρετανική απικιοκρατία ο λαός μας υπέφερε και έπρεπε αυτό να φαίνεται μέσα από την σεμνότητα του. Άρα η παράδοση είναι και η ιστορία. Η απόψινή βραδιά δεν σηκώνει πολλές ομιλίες και πολιτικολογίες. Θέλω όμως με την ευκαιρία που είμαι εδώ να σημειώσω ότι μέσα στις παραδόσεις τούτου του λαού είναι και το ότι όταν προσπαθεί και είναι στοχοπροσιλωμένος στο τι θέλει να κάνει και είναι και προσγειωμένος και σοβαρός στο τι κάνει, καταφέρνει σπουδαία πράγματα. Και είμαστε σε μια περίοδο που πρέπει να καταφέρουμε σπουδαία πράγματα για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Να μπορέσουμε τον ασήκωτο βράχο να το φάμε με τον ήχη. Φαίνεται ότι καταγράφουμε επιτυχίες που καμιά φορά και εμείς ήδη δεν θέλουμε να τις βλέπουμε. Βρίσκονται το τελευταίο χρονικό διάστημα εδώ στην Κύπρο αριθμός ξένων ηγετών, με σημαντικότερη βέβαια την επίσκεψη του Ρώσου Προέδρου, που δείχνει ότι όχι μόνο ασφαλώς δεν είμαστε απομονωμένοι, αλλά η μικρή Κύπρος παίζει έναν ρόλο δημιουργικό στο ευρύτερο γίγνεσθε. Θα ακολουθήσουν και άλλες σημαντικές παρουσίες. Παρά εκείνους που έλεγαν ότι υπάρχουν έτοιμα σχέδια να μας σύρουν σε διεθνή διάσκεψη, έχει ξεκαθαρίσει ότι και τούτο είναι ένα σενάριο το οποίο δεν πρόκειται να γίνει λόγω της σωστής μας στάσης. Αύριο θα ανοίξει το δόφραγμα του Λιμνίδη και η περιοχή της Τιλιρίας, η οποία για 47 χρόνια ουσιαστικά είναι απομονωμένη, δεν θα λύσει ασφαλώς όλα τα προβλήματα, αλλά θα αναπνεύσει. Και αυτόν το καταφέρνουμε μετά από 2,5 χρόνια ή από
2 χρόνια και κάτι μήνες, μετά που άνοιξε η Λίδρας, και εδώ προστρέξαμε κάποιοι να πούμε ότι εγελάσαν του Χριστόφια, ανοίξαν τη Λίδρας, αλλά το λιμνίδι που τον θέλαμε εμείς πολύ δεν θα τον ανοίξουν. Να πούμε επιμονή, επαναλαμβάνω, σοβαρότητα, και όταν είμαστε προσγειωμένοι καταφέρνουμε πράγματα, μικρά ή μεγάλα. Κλείνοντας θέλω να πω έτσι με μια πρόταση ότι και η οικονομία να κάνετε. Αυτό λένε τα νούμερα, αυτό λένε οι αριθμοί. Υπολογίζαμε φέτος αρνητικό ρυθμό ανάπτυξης, θα έχουμε θετικό ρυθμό ανάπτυξης και φέτος και του χρόνου θα πάμε ακόμα καλύτερα, αν και κάποιες συμφωνίες που έχουμε υπογράψει, κάποιες διεθνείς επενδύσεις οδηγηθούν στο σημείο που αναμένουμε ότι θα οδηγηθούν, η Κύπρος θα προσπεράσει την οικονομική κρίση ή θα αντιμετωπίσει την οικονομική κρίση χωρίς τα μεγάλα προβλήματα άλλων χωρών. Και το πιο σημαντικό, επειδή εκείνο που μας κόφτει και μας καίει είναι οι αριθμοί, είναι ο απλός άνθρωπος, χωρίς να πειράξουμε συντάξεις, χωρίς να πειράξουμε τους μισθούς του κόσμου, χωρίς να πειράξουμε τα βοηθήματα που πιάνει ο κόσμος, όπως έγινε στην Ελλάδα, όπως έγινε σε πολλές άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Αντίθετα θέλω να σας πω ότι τα τελευταία 2,5 χρόνια οι κοινωνικές δαπάνες, έναν που διούμε δηλαδή του απλού ανθρώπου πόση ανάγκη, έχουν αυξηθεί κατά 40% ή κατά 300 εκατομμύρια ευρώ. Είτε τούτον αφορά τα πασχαλινά επιδόματα, τις αυξήσεις της συντάξης, το πρόσθετο πακέτο των 12 εκατομμυρίων για τους φοιτητές, την αύξηση των δημοσίων βοηθημάτων. Διότι, επαναλαμβάνω, στόχος μας πρέπει να είναι ο απλός άνθρωπος, ο λαός που έχει πραγματική ανάγκη. Με πίστη λοιπόν στις παραδόσεις μας μπορούν να ανατείλουν καλύτερες μέρες για τούτον τον κόσμο. Φτάνει, επαναλαμβάνω, τούτες τις αρχές και τις αξίες που οι γιαγιάδες μας, οι παππούδες μας, οι μανάδες μας, οι πατέρες μας συντήρησαν, να μην τις χάσουμε και εμείς. Και το πιο σημαντικό, αγαπητοί φίλοι και φίλες, να μην γίνουμε και εμείς φιλοτομαριστές. Διότι τώρα τελευταία εδραιώνεται στην κοινωνία μας το φαινόμενο ο καθένας να σκέφτεται μόνο για τον εαυτόν του. Κοινωνίες που ο καθένας σκέφτεται μόνο τον εαυτόν του είναι κοινωνίες ζούγκλας. Κοινωνίες που ο καθένας απλά προσπαθεί να επιβιώσει και μη κακό μας να γίνουμε τέτοια κοινωνία. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Πριν να κατεβώ, να πω ότι και μια μικρή εισφορά στην αναγέννηση Τσερίου, τόσο ώστε να συνεχίσει η αναγέννηση Τσερίου, όπως είπε ο Πρόεδρος, να υλοποιεί των σκοπών και των ρόλων που έχουν οι πολιτιστικοί μορφωτικοί συλλόγοι. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και πάλι. Καλή βραδιά να απολαύσουμε όλοι. Πάρει στον Κυπριακό ουρανό και φωτίζει όλο και πιο πολύ και πιο λαμπερά και ζωογόνα τα βουνά της Κύπρου, τις πεδιάδες και τις όμορφες ακρογιαλιές της. Κι όλα γίνονται φως. Τούτος ο ήλιος θα κάνει να μπουμπουκιάσουν τα δέντρα, να ανοίξουν οι ανθοί και να σκορπίσουν το άρωμά τους στον καθαρό αέρα που φερμένος από το πέλαγος περνά πάνω από την Κύπρο, μυρώνεται και φεύγει συνεχίζοντας το αδιάκοπο ταξίδι του. Τούτος ο ήλιος θα κάνει τους καρπούς να χρυσώσουν πάνω στις πορτοκαλιές, να κοκκινήσουν οι κερασιές, να πρασινίσει το χορτάρι και ο βοσκός να φέρει το ασπρόμαλο κοπάδι για βοσκή και παντού να ακούγεται το γλυκόφωνο πυθιάβλι του. Yo busco νύθηκα
Σεις δεν ξέρετε το καλό, μα ούτε παστραγέλα βαθιά. Έγιο βοσκόζουγε νύχικα στις μάντρας το στιάδι και το κορμί μου μέσα εκεί θα κατεβεί στον άδει. Γεια σας τέφτα και πλατάνια και μεσίνα ζηλευτά. Σεις δεν ξέρετε το καλό, μα ούτε άσπρα γελαδάκια. Μια ακόμα μέρα αρχίζει στη μακριά σειρά των αιώνων στη γη με την πανάρχαιη παράδοση. Παράδοση που άντεξε σε ένα σωρό κατακτήσεις που πέρασαν κύματα και φύγανε, αφήνοντας πίσω τους μερικά κάστρα και τείχη, λίγες λαμπερόχρωμες ή σκοτεινές σελίδες στην ιστορία του τόπου και πολλή πικρία. Οι δουλευτάδες ξεκινούν για τα χωράφια και η ζωή ξαναγεννιέται σιγά σιγά. Ο ανθρώπινος μόχθος συνεχίζεται στην Κύπρο με το ίδιο πείσμα και προσήλωση στη γη. Μα όταν την εποχή της συγκομιδής τα στάχια μεστώνουν και τα δέντρα γέρνουν από το βάρος των θησαυρών τους, είναι η ευλογία του Θεού. Τέτοια είναι τούτη η ώρα, η εποχή του θερισμού. Εξημερώσεν και πάνε, σηκωθείτε το πιανί, να βρεθούμε στα χωράφια, να ποτίσουμε τη γη. Με το δρόμα, με το γεμάν, να αναστήσουμε ψουμί. Αχ, ζωή μου πως βαστάνει τη μαύρη της κλαβιά, να σε σβήνει, να σε χάνει του αφέντη παδιά. Θα με πέτραν την καρδιά σου, σκλάβε της φτώχης μας γης, γιατί παραξημερώσει πονάνε κράνας και στις γης σου των ιατών μυαλός ριάς να γεννείς. Αχ, ζωή μου πως βαστάζει τούν τη μαύρη τη σκλαβιά, να σε γίνει, να σε χάνει του αφέντη η παδιά.
Ο Βοσκός δεν έχει δει την αγαπημένη του που φαίνεται πως άργησε ή καθυστέρησε να πάει με τους άλλους, γι' αυτό και τραγουδάει τον πόνο του. Το δέρτι της καρτούλας μου δυο μίλι εγκαλέτουν, μητέκοι στράτες το χωρούν κι οι ποτάμοι που τρέχουν, καράβι στο λιμνιώνα κυλεί τα πανιά, για το μελαχρινό μου ευθύνη αβανιά. Σαράντα μέρες νηστικός εκαμένος ο γράφος και έκαμε τα μάτια της και δεν έκαμε λάθος. Καραβί, καραβάκι που πας για λογιανό, αν πας για το βαρόσι δεν μου να πάω κι εγώ. Καράβι, καραβάκι που πας για λογιανό, αν πας για το βαρόσι δεν μου να πάω κι εγώ.
πως τα μου τσακίζα. Κατά το έθιμο και την παλιά πραγματικότητα, η προξενήτρα είναι εκείνη που πρέπει να κάνει το προξενιό. Μα πού είναι? Νάτι πού είναι. Του χορκού μου, κατά Θεόν του τη δουλειά εν του σερκού μου. Βούρα πάνω βούρα κάτω μες στες στράτες, που την άκρανε να αρκέψω τσούλους πιο να τους παντρέψω. Πέρχει μου κάμω ψυχικό και σε σειράτες. Μου κάμω ψυχικό και σε σειράτες. Γενεσέτε κάμια νένια για πάντριες και για προξενιά, γιατί πόδι είναι ένα στήθος καπουλό να μεν αφήσω. Κι άλλη μοίρα τους στο γράφει, ούτε κόρατσα στο ράφει. Κι άλλη μοίρα τους στο γράφει, ούτε κόρατσα στο ράφει. Σε πιάσε άλλο μου τόση έννοια, τσούλο κουράζει για παντριές και για προξένια. Σαν την Μακαρίτη, σαν την πόλη ξένη, ούλους να τους κουρουκλίζει και πολλούς να τον λατζίζει. Όπου να σε πω το Θεό σαν καλεγμένη. Παντριές και για προξενιά, γιατί πόδι ένα στήθος καπουλό να μεν αφήσουν. Κι άλλη μοίρα τους στο γράφει, ούτε κόρατσα στο ράφει. Κι άλλη μοίρα τους στο γράφει, ούτε κόρατσα στο ράφει. Ο νέος της εξηγά πως είναι ερωτευμένος με τη Μιλιά και την παρακαλεί να πάει για προξενιά στους δικούς της. Πράγμα που η προξενήτρια αναλαμβάνει ευχαρίστως, μια και η χρηματική ανταμοιβή όπως πάντα είναι πλουσιοπάροχη σε τέτοιες περιπτώσεις. Το προξενιό έχει την ευτυχισμένη του κατάληξη, αφού οι γονείς δέχονται
μια και είναι καλό παιδί ο Κωνσταντής. Οι γονείς έχουν δώσει τη συγκατάθεσή τους για το γάμο. Όμως υπάρχει μια μικρή υποχρέωση, η πρίκα. Πώς θα ζήσουν στα πρώτα βήματα τους οι νιόνυφοι χωρίς δυσκολία και προβλήματα στο νέο τους βίο που μόλις αρχίζει. Εμείς, έλα κουμπάρε μου, πού είσαι, έλα, προξενιό. Σύμφωνο τη μέτρα για να μην έχουμε οποιαδήποτε παρεξήγηση. Εμείς οι γονείς της Μιλιάς διούμε σαν πρίκα όλη την περιουσία μας με τον όρο ότι στα σπίτια θα κατοικούμε μέχρι να πεθάνουμε και τα κτήματα μας θα τα διαθέτουμε όπως εμείς θέλουμε. Από θανόντα μας θα ανοίγουν στα παιδιά μας, όσα μείνουν δηλαδή. Τα κτήματα μας θα τα καλλιεργούμε και που τα εισοδήματα θα ζούμε. Και τούτα όμως θα ανοίγουν στα παιδιά μας, ο θανόντα μας. Και πάνω που ούλα διούμε την ευχή μας, ο γάμος να πετύχει και τα παιδιά μας να ζήσουν ευτυχισμένα σ' όλη τους τη ζωή. Σύμφωνοι συμπέστερε, σύμφωνοι. Σύμφωνοι συμπέστερα. Θέλω λαούτα και φιολιά,
και να αναγύρω το χορκόν και σηκώνει μόνη να παντρευτούμε και κανείς. Ως πόσο μιλιά μου οι καρδιές μας να πονούν, ως πόσο τα στόματα του κόσμου να λαλούν. Αφήστο κοινά της και να πέτω πετωνέ, πέτω για να σπάσουν όλοι μες στο καφενέ. Να μεν έχεις ποτούν τα πιόν, να έχεις πομένα και κρετιόν, να περάσουμε ζωή, μ' αγάπη και αναπαεί. Κοριμιλιά, κοριμιλιά, να κάνεις χαϊρέτη. Θέλω να μου τα χεριολιά, κάμου και διαφέρτη. Να μεν αρκείς, να μεν αρκώ και να αναγύρω το χορκόν και σηκώνει υπομονή να παντρευτούμε και κανείς. Και σηκώνει υπομονή να παντρευτούμε και κανείς. Χαρές στο χωριό. Δυο νέοι θα ενώσουν τις τύχες τους και τις ζωές τους. Θα στηθεί ένα καινούριο σπιτικό και όλοι θα κληθούν να πάρουν μέρος στη χαρά. Στη χαρά της ζωής που συνεχίζεται. Ο γάμος γιορτάζεται με κάθε λαμπρότητα και μεγαλοπρέπεια. Με βιολιά και λαούτα, οι συγγενείς και φίλοι της νύφης θα πάνε μια εβδομάδα ακόμα πριν το γάμο στον ποταμό ή τη βρύση για να πλύνουν τα μαλλιά με τα οποία θα γενεστεί το κρεβάτι. Ανάμεσα στις προετοιμασίες του γάμου, το σπουδαιότερο γενικά έθιμο σε όλη την Κύπρο ήταν το ράψιμο του κρεβατιού. Αυτό γινόταν το Σάββατο το απόγευμα. Συγγενείς και φίλοι συνάζοντας στο σπίτι της νύφης, όπου μετά το απαραίτητο ευλογητός από τον παπά του χωριού, οι γυναίκες θα στρωθούν κάτω για το ράψιμο. 7 μονοστέφανες κατά το έθιμο γυναίκες θα βάλουν από ένα σταυρό στις 4 γωνιές του κρεβατιού και ένα άστρο μες στη μέση και θα ακολουθήσει το πλούμισμα. Η μάνα της νύφης κατά την ώρα του ραψίματος του κρεβατιού θα πάει να καπνίσει το κρεβάτι και τις 7 μονοστέφανες. Θα απλώσουν επιδεικτικά πάνω σε αυτό τα σεντόνια και άλλα πρικιά, θα το σηκώσουν απάνω, θα το χορέψουν λιγάκι για να το τοποθετήσουν αργότερα στην νηφική κλήρη. Ώρα καλή κι ώρα αγαθή κι ώρα ευλογημένη. Τούτη δουλειά παρκέψαμε να είναι στερεωμένη, που τον αφέντην των Χριστών να βγει και να είναι ευλογημένη. Mambo. Τώρα
σας. Με κόκκινο μετάξι. Ράψετε το κρεβάτι τους, όμορφα και εντάξει. Φέρετε ελιάγκα πλήστες και κάνετε στο μάτι. Έφτανει μόνος Στέφανες που ράμπτουν το κρεβάτι.
μες στην αυλή της νιόνυφης εστίσασιν αμάξι. Στήσετε τη μανάσαν της με την πολλήν την τάξη. Έφτασε πια η ποθητή Κυριακή του γάμου. Η μανάσα, το νοικοκυριό δηλαδή των μελονύμφων, έχει ετοιμαστεί από το πρωί της ημέρας. Και το απόγευμα φτάνει η ωραία στιγμή που θα στολιστεί η νύφη πριν φύγει για την εκκλησιά. Καθισμένη η νύφη σε μια καρέκλα θα έχει γύρω της τις κουμέρες και άλλες κοπέλες με τα καλλυντικά και τα διάφορα σύνεργα. Θα τη χτενίσουν, θα τη στολίσουν και θα τη τραγουδήσουν. Άγια στολίστε την καλά την πενταπλουμισμένη και από την έχει μάνα της μες στα γρουσά χωσμένη. Η μεν μάνα θα της σώσει 3 φορές με κόκκινο μαντίλι και θα της ευχηθεί, ο δε πατέρας μόνο θα της ευχηθεί. Από την πλευρά του γαμπρού όπου ο κουρέας μαζί με τους κουμπάρους αναλάμβανε το ξύρισμα και τον καλοπισμό. Σήμερα λάσει ο ουρανός, σήμερα λάσει μέρα. Σουρίζουν και τον νιό γαμπρόν με την πολλή μανιέρα. Ο μεν πατέρας θα του βάλει τη ζώστρα και το γαμπριάτικο γυλαίκο και θα του ευχηθεί. Η δε μάνα θα τον καπνίσει και θα του ευχηθεί. στολίστε την καλά.
ακόμα χαρά στον τόπο αυτό που τον αγάπησαν θεοί και άνθρωποι, που τα γυρίσματα των καιρών φέρανε τόσες χαρές και τόσες λύπες. Μια ακόμα τόσο γνωστή, τόσο συνηθισμένη, μα και τόσο πανανθρώπινη χαρά. Στην επιστροφή από την εκκλησιά, μετά τη στέψη, η νύφη στηρίζεται στον μπράτσο του γαμπρού. Στο σπίτι τους υποδέχονται συγγενείς και φίλοι με κάπνισμα, με ευχές, με χαρές και τραγούδια. Χαράς, η ώρα του τραγουδιού και του χορού. Οι χορευτές συναγωνίζονται να δείξουν τα χορευτικά τους προσόντα στις κοπέλες, που παρακολουθούμε μεγάλο ενδιαφέρον τους νέους και ιδιαίτερα εκείνων που έχουν βάλει στο χαμηλοβλεπούσικο τους μάτι. Οι εισπράξεις για το πλούμισμα, το οποίο θα ακολουθήσει, θα διατεθούν για τα έξοδα του γάμου και ιδιαίτερα για το φαγοπότη που όλο το προσκαλεσμένο χωριό θα κάνει στο σπίτι των νεοφύτων, των νεονύμφων.
Αλλήμωνο αν αυτό το τρικούβερτο τριήμερο φαγοπότη να το επιβαρύνεται κατάμονο το νιόπαντρο ζευγάρι. Όλο το χωριό λοιπόν πρέπει να είναι στα δύο οικονομικά τις πρώτες μέρες του εγάμου βίου του. Αυτός είναι και ο άγραφος νόμος που με σχολαστικότητα ιερή κρατούμε στα χωριά και στις πόλεις, όπου διατηρείται ακόμα η παράδοση του γάμου του παραδοσιακού, όπως σας τον παρουσιάζουμε εμείς απόψε. Μα γιατί αργούμε? Εμπρός μας τώρα, τραγούδι, χορός, πάμε! Στη
Αν δεν σπάσει και τίποτε, δεν γίνεται χαρά στο γάμο. Μίδω. Εσύ να το πήρω
και την αγάπη την παλιά να την κολονιάσω. Και την αγάπη την παλιά δεν θα την κολονιάσω. Όφουρα μου ζούρου του μόρφου και κάμες με και πέλανα και δυο δίχτυα του κόσμου. Και κάμες με και πέλανα για δυο δίχτυα του κόσμου. Και κάμες με και πέλανα κι ακόμα να πελάνω. Ως που θωρώ τις βούτσες σου και τα φιλιά μου πάνω. Ως που θωρώ τις βούτσες σου και τα φιλιά μου πάνω. Έλα, έλα μαζί μου και ξεγέλα. Έχω αγκάλες άνοιχτες κι όποτε θέλεις έλα. Κι ανάθεμα τον πάντα πάγαινε καμε τον άντρα. Και να αγαπά μια χώρα σαν τον να την έχει πάντα. Όφουρα μου ζούρου του μόρφου και κάμες με και πέλανα για δυο δίχτυα του κόσμου. Κι αγάπησα να έχω ζωή, μα αλλιώ ζωή δεν έχω. Σαν κρίμα με κλαδεύκουσι και κλάδεμα δεν έχω. Όφουρα μου ζούρου του μόρφου και κάμες με και πέλανα για δυο δίχτυα του κόσμου. Λαλούν μου τα μελάκρινα πως δεν έχουν αγάπη. Μα io για να μελάκρινω την νιώδινο κατσάκι. Μα io για να μελάκρινω την νιώδινο κατσάκι. Έλα, έλα μαζί μου παίξε γέλα κι έχω αγκάλες άνοιχτες κι όποτε θέλεις έλα. Θα ζήσει από τον Μπρις.